Λοιπόν, φαντάζομαι ξέρετε ποιος είμαι. Είμαι ο Γιάννης Μαρινόπουλος. Είμαι ο πρόεδρος της προσωρινής Διοικητικής Επιτροπής του Συλλόγου των Φυσικών Προσώπων. Έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια από το Facebook που ξεκίνησε πριν από περίπου 2,5 μήνες. Δημιουργήσαμε ένα site για να έχουμε καλύτερη ενημέρωση του κόσμου και μεγαλύτερη συμμετοχή. Ο Σύλλογος έχει δημιουργηθεί για εκπροσώπηση όλων μας απέναντι στο Υπουργείο ή απέναντι στα κόμματα, να μπορούμε να μιλάμε με μια ενιαία φωνή. Βασίζεται σε εθελοντική εργασία, εθελοντικά τηλέφωνα και είναι μια προσπάθεια βασισμένη στο ίντερνετ για χαμηλό κόστος. Καταθέσαμε λοιπόν στο πρωτοδικείο το καταστατικό μας, το ιδρυτικό, πριν από 1,5 μήνα. Έχουμε 22 ιδρυτικά μέλη. Μέχρι στιγμής έχουμε 2.500 συνδρομητικά μέλη. Και με την έγκριση του καταστατικού που θα εγκριθεί από το πρωτοδικείο, θα γίνει και η πρώτη γενική συνέλευση και θα γίνει το πρώτο ερετό προεδρείο. Ο λόγος που κάνουμε αυτή την προσπάθεια είναι επειδή θεωρούμε ότι το κράτος απέναντί μας έχει σταθεί είναι άδικο απέναντί μας. Είναι άδικο απέναντί μας γιατί οι ομολογιούχοι φυσικά πρόσωπα αποταμίευσαν τα χρήματά τους σε ομόλογα μετά από παρόμοιρση του κράτους. Δεν το έκαναν από δική τους επιλογή, το έκαναν επειδή το κράτος τους παρέτρινε και τους έδωσε αυτή την διέξοδο μέσω από ουσιαστικά προσκλήσεις που έκανε στο αποταμιευτικό κοινό. Τα φυσικά πρόσωπα δεν είχαν καμία δυνατότητα ασφάλισης εναντίον κινδύνων, όπως είχαν οι τράπεζες στα κράτη ή κάποια ταμεία που είχαν επαγγελματίες διαχειριστές. Και φυσικά δεν αναμίχθηκαν ποτέ σε οποιαδήποτε διαπραγμάτευση με το κράτος για το πώς θα συμμετέχουν στο PSI και τι θα πάρουν σε ανταλλαγή. Παρ' όλα αυτά όμως, το κράτος αντιμετωπίζει τα φυσικά πρόσωπα με τους ίδιους ακριβώς όρους που αντιμετωπίζει τις τράπεζες, τα ταμεία και μας δίνει ουσιαστικά ομόλογα πάρα πολύ μακρινά. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι αυτή τη στιγμή τιμωρούνται τα φυσικά πρόσωπα για το ότι αποταμίευσαν και χρησιμοποίησαν τις αποταμιεύσεις τους για να υποστηρίξουν τη χώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πόσα χρήματα χάνουμε? Χάνουμε 80% των αποταμιεύσεών μας και όχι 53,5%. Το 31,5% των χρημάτων που θα λάβουν τα φυσικά πρόσωπα θα το λάβουν σε ορίζοντα 30 ετών, το οποίο είναι περιοριστικό γιατί φυσικά δεν πρόκειται πολλοί από εμάς να ζουν μέχρι τότε. Το προφίλ των αποταμιευτών των φυσικών προσώπων είναι οι άνθρωποι της διουλανής πόρτας, οι οποίοι αποταμίευσαν χρήματα και κόπος μιας ζωής για τη σύνταξή τους, τις σπουδές των παιδιών τους, για μια ώρα ανάγκης δηλαδή, και προφανώς δεν επιθυμούσαν να αναλάβουν ρίσκο. Ενίσχυσαν μια προσπάθεια της χώρας να μειώσει τον εξωτερικό της δανεισμό, δηλαδή βοήθησαν τη χώρα τους. Και είναι, είπαμε, καθημερινοί άνθρωποι, συνταξιούχοι, μισθωτοί και επαγγελματίες, και φυσικά μέσα σε εμάς υπάρχουν και άνθρωποι με ειδικές ανάγκες. Και το ερώτημα το μεγάλο είναι αν αυτό πρόκειται για μια επένδυση ή για μια αποταμίευση. Γιατί πολλοί λένε παίξατε και χάσατε. Εμείς τους απαντάμε ότι η απόδοση των ομολόγων που πήραμε, που είναι 3 με 6%, δεν δικαιολογεί την ανάληψη υψηλού ρίσκου, ότι δεν είμαστε επαγγελματίες επενδυτές για να έχουμε διασπορά κινδύνου και ότι φυσικά κανένα φυσικό πρόσωπο δεν είχε δυνατότητα να ασφαλίσει τα ομόλογα που είχε με CDS. Άρα ουσιαστικά δεν είμαστε επενδυτές, είμαστε αποταμιευτές. Το αποτέλεσμα που θα προέλθει, βέβαια, αν δεν ληφθούν μέτρα για μας, είναι προφανώς η ολική καταστροφή μεγάλης μερίδας φυσικών προσώπων, η φοβερή αναξιοπιστία του κράτους, η οποία θα καταπέσει ακόμα πιο πολύ, και βεβαίως η πιθανότητα μεγάλης εκροής αναπομεινάντων κεφαλαίων προς το εξωτερικό. Και φυσικά δεν πρέπει να αποκλειστούν και απονενοημένες ή βίαιες αντιδράσεις από ομολογιούχους. Τι ζητάμε σαν φυσικά πρόσωπα? Ζητάμε ότι πρέπει να πάρουμε τα λεφτά μας πίσω όσο ακριβώς πληρώσαμε για τα ομόλογα αυτά. Δεν ζητάμε να πληρωθούμε στην ονομαστική αξία και είμαστε ενάντια σε κάθε προσπάθεια κερδοσκοπίας απέναντι στη χώρα. Και φυσικά αυτό μπορεί να επιτευχθεί είτε με δικαστική είτε με εκδικαστική λύση. Λοιπόν, θα κάνουμε και μια συγκέντρωση στο Αξιόπιτο Υπουργείο Οικονομικών αύριο στις 12 η ώρα για να αναδείξουμε το πρόβλημα και να πάμε όλοι μαζί εκεί πέρα και να φανούμε ότι δεν καθόμαστε στο σπίτι μας, στον καναπέ μας, χωρίς να κάνουμε απολύτως τίποτα. Και φυσικά διεκδικούμε μια συνάντηση με τον Υπουργό για να μας πει τι σκέφτεται για μας, να του πούμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και να δούμε τι λύση μπορεί να δοθεί. Φυσικά αναζητούμε και νομικές συμβουλές, σε πρώτη φάση από δικηγόρους παθόντες και φυσικά από εξωτερικούς δικηγόρους, όπως είναι εδώ ο κ. Χρυσόγονος, ο οποίος θα μας μιλήσει για το τι πιστεύει ότι μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορεί να μας βοηθήσει. Ο οποίος θα αναλάβει βέβαια σαν εκπρόσωπός μας την εκπροσώπησή μας στο Συμβούλιο της Επικρατείας για την αίτηση ακυρώσεως των υπουργικών αποφάσεων.